θα πουλήσω το κοπρόσκυλο. Πούλα το. Ναι, θα το πουλήσω, δεν έχουμε λεφτά. Ναι, είναι πολύ ωραία σκοτώ ιδέα. Ναι, δεν έχουμε λεφτά και θα το πουλήσω. Γεια σου, φασολάδα. Κύριε, πουλάω το κοπρόσκυλο. Πόσο? 500 ευρώ. Σου ευχαριστώ κύριε που πουλάτε αυτό το κοπρόσκυλο. Δεν κάνει τίποτα πολύ που τώρα. Μαμά πούλησα το σκυλί. Ναι. Το πούλησα και αυτό. Λαστιβίνας. Γεια, παρμάτι. Μάτι πουτάνα μου. Με γάμισε αυτός ωραία. Γεια. Θες να με γαμίσεις. Σκότω που τώρα. 500 ευρώ. Τώρα που πούλησα το σκυλάκι θα μπορέσει να με γαμίσει. Ο μάλακας γαμάει η άλλη. Απίστευτο, δεν το πιστεύω, θα τη σκοτώσω. Θα του κόψω τα αρχίδια. Θα του κόψω τα αρχίδια, έμαθα τον αδερφό μου. Ναι, ας του τα κόψει. Άγια! Είμαι μια τσακπινοκροκαλιάρα. Του λέμε για 10 ευρώ. Σήμερα θα πάμε να φάμε κροκέτες. Που έχει κάμποσα χρονάκια και 2-3 καραβάκια. Τι μπουρό, τι καγκουρό και τα δυο έχουν κοιλιά. Ερωτευτήκα κι εγώ. Έχεις πολύ ωραία βυζάκια και θα στα γλύψω στο πρωί. Τι έκανες εσύ μικρή? Ναι. Όχι, τι έκανες ρώτησε. Έκανε ότι ήθελα να τη γαμίσω. Ας έρθει. Ναι, θα το γαμίσω σήμερα. Θα το γαμίσω χωρίς εμένα. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε μια παρτούζα. Θα κάνουμε παρτούζα τα παιδιά, θέλεις να έρθεις? Αφού προσκαλείς, ναι, γιατί όχι. Ωραία, θα έρθω και θα φέρω και καπότες. Τρως πολύ ταρτάνα. Αχ, ταρτάνα, σε λατρεύω, λίγη δίαιτα γυρεύω. Βάλε τώρα μία τάπα πριν. Πήραμε απ' όλα. Στο 2. Τι ωραία! Τέλεια. Αχ, ωραία, κερδίσαμε. Μου το έχω σε πολύ βαθιά στον κόλο. Μαλάκας. Μου σκίσε η Δημήτρα. Ναι. Ναι, μου το έκανε. Λαλαλαλα. Αχ, ναι, μωρή σκυλά. Μαλάκα που πας. Στα γαμίδια και έτσι πρωί. Αχ, το τρεχάρι. Ανάτος. Ήρθες. Θα πάρω πίπα επιτέλους. Τι γαμάσαι. Τι ξεμήτρωσες. Σου πω να μην βγαίνεις εκεί που δεν σου παίρνουν. Ναι, εντάξει, το είπες, αλλά μ' αρέσει. Αχ, ναι, και σήμερα και αύριο. 3 θα κάνουμε. Ναι, μ' αρέσει πολύ. Θα έρθεις και εσύ να κάνουμε την τρευλό, μήπως? Εγώ ήθελα απλά να μαγειρέψω. Σήμερα χώρισα με τον Καζαμπλάνκα. Το φεγγάρι! Ήταν καλό. Ναι, ήταν. Ναι, ήτανε. Τι θέλεις? Να σου πάρω μια πίπα. Ναι, πάρε μου μπορείς. Αχ, ωραία, τι ωραία. Θα πάρω πίπα σου. Ναι, αλλά με σάλτσα. Με σάλτσα καλή. Μήπως με μουστάρδα καλύτερα?
Γιατί μ' αρέσει πιο πολύ, ξέρεις τώρα. Ναι. Ναι, μπορείς με μουστάρδα, εντάξει, θα καίει όμως. Όχι, καλύτερα παλί. Λοιπόν, με πήρε πίπα η μικρή που χθες. Σλάτς. Σου πήρε πίπα, ναι, το ξέρω. Λοιπόν, εγώ πήρα μια πίπα χθες. Πάλι πήρες πίπα, ρε. Δεν θα παντρευτούμε και στο είπα. Πρέπει, όμως, πρέπει. Ρε. Λοιπόν, εγώ θα παντρευτώ με τη μικρή και εσύ θα παίρνεις μάτι, εντάξει. Συμφωνεί. Θα βλέπεις το γαμίσι μας. Ή άμα θες, μπορείς να βαφτίσεις και τα κολόπεδα. Έμεινα έγκυος. Πατήτο φαίο.